Ορίστε, κύριε Πρόεδρε, ένα δεύτερο, ένα τρίτο. Κυρίες και κύριοι, τρία σύντομα σχόλια. Το πρώτο, σε ό,τι αφορά την περίφημη πρόταση του Λαυρίου για την ανασφάλιστη εργασία που έχει προτείνει ο αρχηγός της αντιπολίτευσης, η πρώτη φορά νόμιζα ότι του ξέφυγε, σήμερα το επανέλαβε, σημαίνει ότι το εννοεί. Λοιπόν, μην προσπαθείτε να αλλάξετε αυτά που έχετε πει, τα έχουμε όλοι γραμμένα μπροστά μας, είναι ένα ατόπιμα και ως τέτοιο πρέπει να παρουσιάζεται στους Έλληνες πολίτες. Το δεύτερο σχόλιο έχει να κάνει με την αιμονή σας να μιλάτε για Ρουσφέτ και κομματικό κράτος. Εν πάση περιπτώσει, επιτέλους, χρειάζεται και λίγο προσοχή και λίγο σεβασμό στην ιστορία αυτού του τόπου. Το Ρουσφέτ και το κομματικό κράτος το κάνατε θεσμό για 25 χρόνια. Βλάψατε, ζημιώσατε τον τόπο. Τραυματίσατε τους πολίτες αυτή τη χώρα. Μη μέμφεστε άλλους για αυτά που κάνατε εσείς σύστημα και κανόνα. Και τέλος, στο περίφημο ζήτημα. Ακούστε, εγώ συμφωνώ απόλυτα ότι είναι ένα μέγα θέμα και σοβαρότατο σκάνδαλο. Μόνο μην κάνετε ότι αγνοείτε ότι το πρώτο θύμα ήταν η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνησή της και ο Πρωθυπουργός προσωπικά. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεύτερον, ότι προσφύγαμε στη δικαιοσύνη. Δεν της έχετε εμπιστοσύνη της δικαιοσύνης. Εάν της έχετε, προς τι όλοι αυτοί οι υπενιγμοί που κάνετε. Εκτός εάν δεχθούμε, και δυστυχώς αυτό αποδεικνύεται με τη στάση σας σήμερα, που με θλίβει βαθύτατα, οφείλω να σας πω, ότι όλα θυσιάζονται στο όνομα ενός άκρατου λαϊκισμού και μιας κομματικής σκοπιμότητας. Καταλαβαίνω μέχρι ενός σημείου την ανάγκη της κομματικής εισπύρωσης, αλλά υπάρχουν και κάποια θέματα στα οποία έπρεπε όλοι να είμαστε πιο υπεύθυνοι. Και εδώ θα περίμενα εσείς πρώτος να πείτε: ναι, Καραμανλή, είμαι δίπλα σου, να την εξιγνιάνουμε αυτή την υπόθεση και να φτιάξουμε θεσμούς που δεν θα επιληθούν ποτέ ξανά. Να κάθεστε εδώ και να κάνετε υπενιγμούς για κάτι του οποίου θύμα υπήρξα εγώ, το στείλαμε στη δικαιοσύνη και εμείς το αποκαλύψαμε. Και τέλος, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε τέτοιες ώρες οφείλατε να δείξετε στοιχειώδη υπευθυνότητα. Δεν το κάνατε. Μικροκομματικά παιχνίδια στην πλάτη της χώρας. Γιατί έχετε έναν κακό σύμβουλο. Έναν κακό σύμβουλο που είναι η πολιτική σας αδυναμία και η πολιτική σας ανασφάλεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έναν σύμβουλο που σας λέει ότι με την ανευθυνότητα και τον λαϊκισμό και τους υψηλούς τόνους θα δυναμώσετε την ηγετική σας παρουσία. Έχετε λάθος σύμβουλο. Το δυστύχημα είναι πως ούτε σας βοηθάει, αλλά τελικά ζημιώνει και τον τόπο. Ένα είναι βέβαιο, αυτό το κακό σύμβουλο δεν πρέπει και δεν θα το πληρώσει ο τόπος. Δεν θα το αφήσουμε εμείς αυτό να συμβεί.